Ο ευλογών σου ευλογώντας σε Κύριε και εγγυάζουν σε εσύ πεπαιτσώντας, σώσουν το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, Αγίου τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Εσύ απλώς να τη δώσεις τη δική σου δυνάμει και μην εγκαταλείπεις ημάς σου ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δόρισε, τις εκκλησίες σου τις ιερεύσει, τις άμεσον ημών το στρατό και παγί το λαό σου. Ότι πάσα δώσεις αγαθή και παντόρυμα τέλειων, αν βρεστεί τα πνεύμα του πατρός των φώτων. Και στη δόξα και ευχαριστή και προσκύνηση και αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.